δεν ξέρω, είμαστε σε ένα τρομακτικό σπίτι. Έχει ένα ξεραμένο δέντρο. Μαζί με το φίλο του το Γιάννη έχω κατακλαπτεί. Τα έχω κάνει πάνω μου. Παιδιά, εκεί παίρνει και ένας κύριος που φωνάζει συνέχεια και δεν ξέρω, είναι πολύ περίεργος. Έχουμε κάτι κόκορες εδώ πέρα που ακούμε και σας σταματάω, παιδιά, να πάμε στον κήπο. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ, φίλε, αυτό είναι πολύ έρημο μέρος, κοίτα εδώ. Μπρο, μπορεί να έχει φίδια, κοίτα. Μπρο, γιατί έχει πεταμένα τούβλα. Όντως, κοιτάξτε εδώ, έρημο μέρος. Κάντε like και subscribe για να βγάλει ο φίλος μου ο Γιάννης στο BMX του. Παιδιά, τι είναι αυτό? Αυτό μου πείτε ότι είναι το τσεκούρι του Χάρου. Παιδιά, Μπες εγώ μέσα, μπρο. να μπω μέσα. Μπαίνω. Παιδιά, είναι full τρομακτικά. Παιδιά, τι φάση. Το τσεκούρι του Χάρου. Παιδιά, δεν ξέρω. Πραγματικά. Είμαστε εδώ μέσα, πραγματικά. Πάω λίγο και στον κήπο, να τον δω λίγο. Εδώ πραγματικά είναι full τρομακτικά. Τι ακούγεται έτσι? Η αστυνομία είναι, παιδιά, η αστυνομία για ποιο λόγο? Παιδιά,